Λοιπόν, εδώ τώρα μπορώ να κάτσω να σας μιλάω όλο το βράδυ. Μιλάμε για λινομέταξο. Εδώ. Εντάξει, θα σε πάω και κοντά να το δεις. Είναι λινομέταξο, η υφή του δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει όπως σου το λέω. Επιμένω να το καταλάβετε, είναι λινομέταξο η ποιότητα. Λοιπόν, Μάο Γιακάς που κατεβαίνει σε βεδάκι, είναι κάφτανο φορεματάκι. Λοιπόν, εδώ θα γίνει προσφορά γιατί και ο προμηθευτής μου έκανε προσφορά γιατί πήρα ένα τελευταίο πακέτο. Από 18 που έπρεπε να πουληθεί θα το πάρετε 10 ευρώ μόνο. Έως ένα 20 στήθος, έως ένα 35 περιφέρεια, 78 εκατοστά το μάκρος του. Εγώ που είμαι ένα 68, καλύπτει λίγο γόνατο. Λοιπόν, σε χακί υπέροχο και αριστοκρατικό, σε blue navy επίσης τα ίδια, σε camel που το λάτρεψα και φυσικά στο μαύρο. Εδώ κορίτσια μου μιλάμε για άλλο πράγμα, άλλη κατάσταση όμως και εγώ είμαι τυχερή και εσείς είστε τυχερές. Τελευταίο πακέτο σας έχω εξηγήσει, μου κάνουν προσφορά, την προσφορά την παίρνετε απλόχερα κι εσείς. Είναι ένα καφτανοφόρεμα λινομέταξο που θα